Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Άλλο ένα project ήρθε σε εμάς με πρόβλημα. Θα του κάνουμε γενική επισκευή, αλλάξουμε δίσκο πλατό ρουλεμάν, κρεμαριέρα, ένα από το GT2, μπλοκ, φτιάξουμε το καπάκι, θα κάνουμε όλα από την αρχή. Πάμε σιγά σιγά να το δούμε. Λοιπόν, λύσαμε τα πιστόνια εδώ τα μεταλλάκια. Φαγωμένα είναι. Ο τρίτος κίνητρος εδώ είναι πολύ φαγωμένο. Άμα δεν τα αλλάζαμε τώρα θα πειναζόταν στον δρόμο. Κάναμε τα πιστόνια, ρουλεμάν, η βιέλα, η κεφαλή. Θα φτιάξουμε, να το ξαναβάλουμε πάνω. Έβαλα προφυλακτήρες, τα ψυγεία και το intercooler. Αυτό κράτα για τα ψυγεία. Τώρα θα λύσουμε το κάρτερ, να βγάλουμε τη δεύτερη και την τρίτη την πιέλα. Λοιπόν, τώρα θα λύσουμε το red tapa, να βγάλουμε τα λάδια και μετά θα λύσουμε το κάρτερ. Λοιπόν, αυτό το αμάξι έχει τρυπήσει φλάτζα, οπότε τα λάδια τώρα θα είναι. Θα το αφήσω τώρα να αγγίξει και μετά θα βγάλω το κάρτερ για να λύσω τις πιέλες. Οπότε στράγγιξε πατέντα εδώ πέρα, έχει φύγει το κουμπί. Τα λάδια είναι λάσπη, κομματάκια βλέπεις. Τώρα κατεβάζουμε το κάρτερ, τα καρούλες είναι. Τρεις έχουν μείνει, όλα τα άλλα δεν έχει λύσει. Τελικές, κατεβαίνει κάρτερ και λύνουμε τις πιέλες από το δεύτερο και το τρίτο. Εδώ είναι το μπουντάκι. Μόλις ανεβάσαμε το μοτέρ, έχουμε αλλάξει κρεμαριέρα όπως βλέπετε. Καινούριες φούσκες, καινούρια όλα. Ανεβάσαμε το μπλοκ το καινούριο. Τώρα θα αρχίσει σιγά σιγά να παίρνει μορφή. Έχουμε πάει το καπάκι, το έχουμε πλανιάρει. Να ετοιμάζεται. Εδώ είμαστε και πάλι με το μπουντάκι. Είναι έτοιμο. Έχουμε φτιάξει ανοξίδο και γελάδα, γιατί η δικιά του ήταν κομμένη. Έχουμε ετοιμάσει το καπάκι, το έχουμε πλύνει, το έχουμε πλανήσει. Όπως βλέπετε, είναι έτοιμο τώρα. Έχουμε ρεγουλάρι βαλβίδες, έτοιμο να μπει πάνω. Πάμε να δούμε τώρα τη διαδικασία. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας λίγο λαδάκι εδώ. Θα πατήσει η φλάτζα και μέσα σκυλίτρος να πέσει, δεν μας ενοχλεί. Και εδώ μέσα να πέσει λαδάκι, καλό του κάνουμε, κακό δεν του κάνουμε. Και αφού έχουμε βάλει σε όλο το πρόσωπο, πάμε να βάλουμε τη φλάτζα. Φλατζούλα θα μπει γκέτζε. Μεγάλη προσοχή θέλει όταν βάζουμε τη φλάτζα να μην τη βάλουμε ανάποδα. Θα πρέπει να προσέξουμε ακριβώς εδώ που είναι για το λάδι. Να έρθει εδώ η κόκκινη αυτή εδώ, να έρθει εδώ στο λάδι. Αλλιώς είναι λάθος. Βάζουμε ξανά λαδάκι στη φλάτζα. Είμαστε έτοιμοι να πατήσει το καπάκι μας. Όπως βλέπετε τώρα ψιλοπαιδεύουμε λιγάκι, γιατί πρέπει να πατήσει το καπάκι σωστά στους οδηγούς, παιδιά. Άμα δεν πατήσει εδώ στους οδηγούς, την κάτσαμε. Όπως βλέπετε, με λιγάκι κόπο το βάλαμε το καπάκι, το κουμπώσαμε στους οδηγούς του. Τώρα θα βάλουμε βιδούλες καινούριες. Αυτό είναι όμως να ξέρετε, ποτέ όταν φτιάχνετε καπάκι να μην βάζετε παλιές βίδες. Δεν αξίζει τον κόπο. Οπότε παίρνουμε πάντα καινούριες.
Καρυδάκι 15. Τις παίρνουμε λιγάκι με το χέρι μέχρι να πατήσουμε. Και όπως βλέπετε τώρα, αφού έχουμε βάλει όλες τις βίδες, τις έχουμε πάρει λιγάκι με το κλειδί. Έχει πατήσει πολλαπλή μας εδώ. Πάμε τώρα να σφίξουμε, θέλουμε δυναμόκλειδο. Πάμε. Οπότε στείνουμε δυναμόκλειδο, ιδενίζουμε. Στα 4 κιλά πρώτα θα αρχίσουμε. Πάμε 6. Τώρα αφήνουμε λίγο και θα σφίξουμε. Σε 5 λεπτά θα τα σφίξουμε στο 8. Παραπάνω δεν μπορούμε με τις γνήσιες βίδες. Πάνω από 8 δεν κάνει να σφίγγουμε. Οπότε περιμένουμε λίγο και σφίγγουμε στο 8. Μην ξεχάσετε να βάλετε τα δεκαράκια που πάνε εδώ μπροστά. Είναι 4 δεκαράκια βιδάκια. Και πάντα λάδι, παιδιά. Πάντα. Θα κάνουμε κάποιες δουλειές τις άλλες που πρέπει μέχρι να έρθει η ώρα να σφίξουμε ξανά. Να βάλουμε εδώ τα σωληνά και τα νερά. Όπως βλέπετε, εμείς έχουμε προχωρήσει λιγάκι. Έχουμε δέσει σωληνάκια εδώ του νερού. Δέσαμε πολλαπλή. Τώρα πάμε να βάλουμε κεντροφόρο. Εδώ ρε μάγκες, σε αυτές τις φλάτζες δεν χρειάζεται να βάζουμε ούτε φλατζόκολες ούτε τίποτα. Όταν είναι σωστή η φλάτζα και σωστό το καπάκι, δεν χάνει λάδια. Μην βάζετε φλατζόκολες και το γεμίζετε. Εδώ, επειδή έχουμε ρυθμίσει βαλβίδες, θέλουμε προσοχή να μην μπερδευτούν εδώ τα καπελότα αυτά εδώ και μπουν λάθος, παιδιά, γιατί μετά χάνουμε το ίδιο. Τέλος. Πάμε βίδες. 13 κοντές μπροστά, 13 μακριές πίσω. Αυτές οι δύο που εξέχουν πάνε πάντα στη μέση, γιατί εδώ πάει η κόντρα που βαστάει το injection. Ποτέ δεν πατάμε μία βίδα. Τις πάμε όλες μέχρι ένα σημείο. Έχουμε βάλει καπάκι κεντροφόρου. Όπως βλέπετε, τα έχουμε δέσει όλα. Έχουμε βάλει τα λαδάκια μας, όλα τα πάντα. Και τώρα χρονίζουμε. Έχουμε βάλει τον νημάτα, σημάδια. Όπως βλέπετε, το σημάδι είναι εδώ. Κάτω το έχουμε βάλει στο στρόγαλο. Πάμε να σφίξουμε. Και αφού έχουμε χρονίσει, θα το γυρίσουμε λιγάκι. Να δούμε άμα είμαστε κομπλέ. Πάμε. Μια στροφή ολόκληρη. Ωραία. Ήρθε πάλι το σημαδάκι μας εδώ. Είμαστε κομπλέ. Πάμε, παιδιά. Ψευτοκάπακο, καινούρια φλατζούλα. Ευτυχώς η Fiat έχει καταργήσει πλέον να βγάζει τις λαστιχίνιες που έβγαζε και βγάζει αυτές εδώ. Οπότε νομίζω το καπάκι πρέπει να είναι ίσο. Αλλιώς αυτή εδώ τη φλάτζα, αν δεν είναι το καπάκι ίσο, θα χάνει. Και πάντα καινούρια φλατζές του ψευτοκάπακο που βάζετε μεταχειρισμένες ή παλιές ή φλατζόκολοι. Πάμε να βάλουμε το καπάκι. Ωραίος. Βίδες, ροδελίτσες, πάντα. Και όπως βλέπετε, έχουμε βάλει τώρα. Συνεχίζουμε, εμείς δένουμε. Έχουμε βάλει το καπάκι μπροστά. Βάλαμε τώρα την εισαγωγή και σφίγγουμε εισαγωγή. Είναι λιγάκι μανίκι να βάλει τα χέρια σου. Εκεί θέλει αυτό το κλειδί. Διαφορετικά δεν μπαίνουν χέρια εκεί. Αυτή εδώ είναι η προστατευτική. Πάει εδώ από πίσω από το injection. Είμαστε έτοιμοι. Δεμένα όλα. Βάσεις μπαταρίας, luft, καπάκια, όλα. Έχουν μπει υποπιέσεις, έχουν μπει φύσες, έχουν κουμπούσει όλα. Και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τα λαδάκια μας, τα νερά μας και να το βάλουμε μπρος. Για πάμε να δούμε, ρε φίλε. Επόμενη μέρα με το μπουντάκι μας. Το έχουμε ετοιμάσει, έχουμε τελειώσει. First start, πάμε. Έτοιμο. Λουλούδι. Διονύση. Καλορίζικο, καλοτάξιδο, φίλε. Κομπλέ, Γιώργο. Αυτό ήταν, φίλες και φίλοι. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τώρα θα δέσουμε εμείς φανάρια εδώ, προφυλακτήρες, και είναι έτοιμο. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε σε άλλο ένα βιντεάκι μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Πούντο GT, γενική επισκευή. Τέλος. Καλή συνέχεια. Πατήστε like αν σας άρεσε. Αν θέλετε κάποιο σχόλιο να ρωτήσετε κάτι, ρωτήστε μας ελεύθερα.